Κάθε ελληνικό τοπίο είναι τόσο ποτισμένο από ευτυχίες και δυστυχίες, τόσο γεμάτο ανθρώπινο αγώνα και πόνο, που υψώνεται και γίνεται κραυγή και χρέος έχουμε να την ακούσουμε. Χορός του Ζαλόγκου, σε ηχοπλάγιο του πρώτου και ρυθμό επτάσιμο.
και από το Ζάλογγο, πίσω στην Πελοπόννησο και στο όμορφο Αίγυο, για να ακούσουμε ένα σιρτό καλαματιανό, την Αιγιώτισσα, σε ήχο τέταρτο και ρυθμό επτάσιμο. Λαλούδι της Μονεμβασιάς, σε ηχοπλάγιο του Δευτέρου και ρυθμό επτάσιμο. Yeah.
ανασασμούς θαλασσινού αγέρα θα μας αποχαιρετήσει μελωδικά η χοροδία παραδοσιακής μουσικής του κυρίου Χρήστου Ζέρβα. «Θαλασσάκι μου», σε ήχο πρώτο και ρυθμό επτάσιμο. Πρέπει να είσαστε περήφανοι εδώ στο Άργος που έχετε τέτοια ορχήστρα. Είναι δικιά σας, δεν είναι δικιά μας. Εγώ απλώς τη δανείστηκα για τη βραδιά. Λοιπόν, είναι δικιά σας αυτή η ορχήστρα και θα ήθελα να την εκμεταλλευτείτε με την καλή έννοια. Είναι νέο σχήμα. Θα τους αναφέρω. Κλαρίνο, Λευτέρης Χριστόπουλος. Λαούτο, Γαλάνης Γιώργος. Κρουστά, Μητροσίλης Ευάγγελος. Αφήνω τελευταίο τον αγαπημένο μου μαθητή στη βυζαντινή μουσική, τον πρωτοψάλτη εδώ του Άργους, Παναγιώτη Γαλάνη. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Θάλασσα τους θαλάσσινους,
Ευχαριστούμε πολύ τη χοροδία παραδοσιακής μουσικής του κυρίου Χρήστου Ζέρβα. Καλούμε για την απονομή των αναμνηστικών στη χοροδία τον πρόεδρο του Συνδέσμου Ιεροψαλτών Αργολίδας Ιάκωβος Ναυπλιώτης, τον κύριο Γιώργο Δαρλάση. Ευχαριστούμε πολύ τη χοροδία του κύριου Ζέρβα και όλες τις χοροδίες που ήρθαν απόψε και μας παρουσίασαν αυτή την όμορφη βραδιά. Τον ευχαριστώ επίσης τον κύριο Χρήστο, γιατί είμαστε 2 φορές συνάδελφοι. Συγχαρητήρια. Ο Δέδες είναι μαθητής μου, έχει πάρει πτυχίο από μένα.